Στο σημερινό βίντεο παρέα με τον Ψηλό θα επισκεφτούμε τα ακριβότερα εστιατόρια των Τυράννων, δοκιμάζοντας το μενού και βαθμολογώντας τα πιάτα τους από το 1 μέχρι το 10. Πρώτο στη λίστα, The Crown Rooftop and Dining βρίσκεται στην καρδιά της πόλης, ένα υπερπολιτελέστατο ξενοδοχείο το οποίο έχουν επισκεφτεί στην κυριολεξία όλοι οι διάσημοι της χώρας. Μπαίνοντας μέσα, ανεβήκαμε το ασανσέρ στο δεύτερο όροφο και φτάνοντας στο εστιατόριο, πρέπει να πω ότι μας περίμενε ένας κομψός χώρος με μοναδική αρχιτεκτονική, ένα κυρίλε μπαρ και ένα στίχος γεμάτος με κρασιά ξένο αμπελώνα, ενώ τα τραπέζια ήταν στημένα στην πένα μου αχυροπύρουνα πέτσα τα πιατάκια και ποτήρια. Για το νερό. Αφού κάτσαμε, μας έφεραν μενού κατευθείαν και κοιτώντας τα καλά-καλά, ένα είχα να πω στο Ψηλό. Θα παραγγείλεις εσύ, ξέρεις τη γλώσσα, έτσι. Άσε με ρεκό για να κάνω τη δουλειά μου. Έλα. Προσίτιμσαδα. Μια βίτ σταρτούφι, τούνα φίλε, duck braised, μια wagyu αλφα πέσα, 200 γραμμ. Σαλάτα θα πάρουμε. Εννοείται. Μπουφάλα, Διέτ. Σουν φαλεμιντέρι. Πρέπει να είσαι η πιάτα την κανιά, τι ψήσιμο. Medium rare. Αφού παραγγείλαμε λοιπόν, μας άλλαξαν τα πιάτα και μαζί τους ήρθε και το ψωμί με λίγο ελαιόλαδο στο πιάτο, ενώ λίγο μετά έφτασε το πρώτο μας ορεκτικό. Καπνιστή πάπια με ένα είδος τυριού και γλυκό κηδόνι φαίνεται εξαίσια και καπάκι μαζί της έφτασε μοτσαρέλα με καραμελωμένη κολοκύθα και ντομάτα. Συγγνώμη, την πάπια θέλει μια καλή μπουκιά που να έχει τα πάντα μέσα. Για να δοκιμάσουμε το smoked πάπια. Ξέρεις τι μ' άρεσε πάρα πολύ, ότι έχουν συνδυάσει πάρα πολύ καλά την αλμυράδα με τον καπνό από την πάπια, με τη γλυκάδα από το κηδόνι το οποίο έχουν καραμελώσει και το τυρί έρχεται και δένει το. Δεν ξέρω άμα βλέπετε, έχω δακρύσιμα. Πόσο του βάζεις? 9 στα 10, τόσο πολύ. 8,4 θα πω εγώ, με επιφύλαξη για τα επόμενα. Πάμε να δοκιμάσουμε και την μπουράτα. Με εννοείται. Ωραία και μαλακιά, σίγουρα όμως όχι αφεντική μπουράτα, καθώς κανονικά από μέσα θα πρέπει να είναι κρέμα. Πολύ καλό, δεν συγκρίνεται με αυτό όμως. Κάθομαι ένα. Εγώ 8. Μόλις τελειώσαμε, ο σερβιτόρος μας άλλαξε τα σερβίτσια, ετοιμάζοντας μας για το τρίτο πιάτο, ψητό το όνομα μπαχαρικά και σως από κουνουπίδι, κάτι που εγώ απεχθάνομαι, οπότε άφησα στην άκρη. Σαν βούτυρο κόπηκε στο πιάτο μου και βάζοντας στο στόμα μου, έχω να πω. Τόπ να ξέρεις ρε. Πόσο του βάζεις? Να το απολαύσω. 1,3. Σειρά του Ψηλού εδώ, ο οποίος θα το κάνει όλο μία χαψιά. Μες και έφαγα ζελεδάκι είναι. Όνειρο. 9,5 μάγκες μου βάζω εγώ. Τσάρτε θέμη ήταν ύπρε, τσάρτε θέμη. Τι σημαίνει αυτό? Λέρε, λέρε, κόλια, λέρε. Για το νούμερο 4 φαίνεται αρκετά καλωστημένο και νόστιμο. Εδώ Ψηλέ μου, ξέρεις τι έχουμε? Πάπια. Ποιο Donald Duck? Αυτό Donald Duck στη μέση. Αφού κατάφερα και το κόψα, θα ετοιμάσω μια τούμπανη μπουκιά. Κοίτα, θεϊκό δεν το λες, αλλά είναι πάρα πολύ καλό. Πολύ ωραίο κρέας, αφράτο. Τη σάλτσα έτσι και έτσι δεν πολύ μου άρεσε. Θα βάλω ένα 8,9. Αρχικά δεν βρωμάει. Πάρα πολύ τρυφερό. Το ψήσιμο. Θα ήθελα την πέτσα λίγο πιο καραμελωμένη, πιο τραγανιστή. Μπράβο, ναι. Παρ' όλα αυτά είναι πολύ τούμπανο, ρε φίλε. Τίμια θα πάρει ένα 8,2. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ η σάλτσα. Αλλά μέχρι εκεί. Για άλλη μια φορά θα μας αλλάξουν τα σερβίτσια, περνώντας πλέον στο τελευταίο αλμυρό πιάτο, Wagyu A5, σερβιρισμένο πάνω σε κορμό δέντρου με ένα φύλλο δεντρολίβανο και λίγη μυστική σως από πάνω. Για να δούμε, αρχικά πρέπει να τακτοποιήσουμε. Κόλια! Του έφερα να φάσει η Ιαπωνική αγελάδα, εκεί εδώ που τρώει και ο Noisy, μάμο. Το βασικό είναι να δούμε ότι όντως είναι α5, μπρο. Γιατί πολλά μπορεί να λένε. Φαίνεται και μυρίζει σαν να είναι πάντως. Και κόβεται έτσι όπως πει. Μέλι, όντως είναι. Πώς το ξέρε πάλι, ρε μάλλον, α5. Τι πώς το ξέρε, μια φορά μα φας τελείωσε. Ξέρεις να το διακρίνεις μετά. Γι' αυτό το βρήκε, ρε. Γιατί κάνεις ακαραγιώσεις, να μην ξεθεραπές μου λίγο. Θα ήθελα ίσως λίγο λιγότερη σως. Εγώ κόγια θα ήθελα ένα γλυκάκι. Θα πάρουμε ρε. Πόσο το βάζεις τα 10? 9,5 φίλε είναι όντως. Α5. Δεν ήταν σαν εκείνο που φάγαμε στην Ουσρέτ. Είναι όντως πάρα πολύ καλό. Θα ήθελα και λιγότερη σως από αυτήν εδώ που έριξε από πάνω. Ναι. Ίσως και καθόλου. Καλύτερα θα ήταν να την έχει αφήσει το πλάι. Και οι φέτες που είναι κομμένο πολύ πιο λεπτές. Α, επειδή τις έχω ψυχοντρές. Δηλαδή τρως την μπουκιά και σε πνίγει το λίπος. Εγώ του βάλω 9,2. Νομίζω ότι το καλύτερο πιάτο που έχουμε φάει μέχρι τώρα εδώ πέρα και το πιο μοναδικό ήταν ο τόνος. Για να κλείσουμε ευχάριστα το γεύμα μας, εννοείται θα παίξουμε μπάλα με γλυκό. Το οποίο αφού παραγγείλαμε έφτασε τσακ μπαμ. Στα δεξιά έχουμε αποδομημένη τάρτα λεμονιού με παγωτό, ενώ αριστερά κρέμα καραμελέ με το σουρέκι. Ντάβαϊ, κόγια. Κάτσε, περίμενε. Ντάβαϊ, ρε. Πρώτα το παγωτό, ρε. Με μαγειρεμένο πορτοκάλι. Είναι λεμόνι, το είπαμε και πριν. Πολύ καλό, ρε. Κάγε λίγο τσουρεκάκι. Είναι αυτό κρέμα καραμελέ. Κρέμ μπριουλέ. Όποιο είναι λάτρης της καραμέλας όπως εγώ, το συγκεκριμένο θα το λατρέψει. Πολύ φθηνά, κόγια μου, πολύ φθηνά. 20 ευρώ η κουταλιά. Αν είχα να διαλέξω ένα από τα δύο, το παγωτό με 1000. Παρ' όλα αυτά και τα δύο είναι πεντανόστιμα. Νομίζω ότι θα βάλω 8,8 στο γλυκό με το λεμόνι και 7 στο γλυκό με την καραμέλα. Ναι, αλλά και αυτό θα το βάλω ένα 7. Εκείνο το βάλω ένα 8,8 κι εγώ. Πάρα πολύ νόστιμα. Οφείλω να το ομολογήσω. Πάνω έτσι στο λογαριασμό για να δούμε μαζί πώς θα πληρώσουμε σε ένα τέτοιο εστιατόριο στο κέντρο του Τυράννου. Όπως βλέπετε, κύριοι, συνολικό ποσό 19.180 λέει 191 ευρώ. Συντενά διετμή 190 ευρώ. Μια από τα ακριβότερα εστιατόρια εδώ πέρα. Λαμβάνοντας υπόψη το σέρβις, το φαγητό αλλά και την τιμή που πληρώσαμε, η βαθμολογία που θα βάλω στο Crown Rooftop and Dining είναι 4,5 στα 5 αστέρια. Το ταξίδι μας βέβαια δεν τελειώνει εδώ. Είσαι έτοιμος για το επόμενο? Πανέτοιμος, φίλε μου.
Σε αυτό το σημείο, μάγκες και ξεφύγετε, έχετε κάνει subscribe. Έχουμε επισήμως ξεπεράσει τους 700.000 συνδρομητές. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι θέλουμε λιγότερο από 300.000 για το 1 εκατομμύριο. Φέτος είναι η χρονιά που θα τα δώσω όλα για όλα. Πραγματικά κάθε μήνα έχουμε και διαφορετικό ταξίδι για να φέρω όσο το δυνατόν καλύτερο κόσμο που γίνεται μπροστά στις οθόνες σας. Και το μόνο που σας ζητάω σαν αντάλλαγμα για όλη τη δουλειά που θα ρίξουμε είναι να πατήσετε το κόκκινο κουμπί κάτω και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Πάμε, μάγκες, let's go! 1 εκατομμύριο το 2024 μπορώ να καταφέρω μόνο με τη δικιά σας υποστήριξη. Δεύτερο εστιατόριο ονομάζεται Ζέκο. Βρίσκεται επίσημες σε ξενοδοχείο πάνω στο Μπλόκου, το πιο πλούσιο και εύπορο δρόμο όλων των Τυράννων. Σε σχέση με το προηγούμενο ξενοδοχείο, μπαίνοντας μέσα, πρέπει να το ομολογήσω. Ο χώρος είναι αρκετά πιο ευρύχωρος και καλοστολισμένος. Το βλέμμα μου έκλειψε αυτή η γυάλινη οροφή, ενώ το εστιατόριο βρίσκεται στο 14ο όροφο, οπότε θα πάρουμε τα σανσέρ για να ανέβουμε πάνω στο rooftop. Σχετικά νωρίς ήρθαμε και αφού κάτσαμε στο τραπέζι μας και βολευτήκαμε, πρέπει οπωσδήποτε να πω ότι. Εντάξει, αισθητική εδώ νομίζω level πάνω από το προηγούμενο. Το στήσιμο των τραπεζιών και των πιάτων είναι ένα κλικ πάνω. Το πιο βασικό απ' όλα βέβαια θα είναι η γεύση του φαγητού. Αφού μας έφεραν τα μενού, αξίζει να σημειωθεί ότι οι κριτικές του συγκεκριμένου στην Google ήταν πάρα πολλές και υψηλές. Δεν είμαι όμως θα παραγγείλει στα αρμανικά. Τι μάφησε εδώ και παίζα μπάλα μόνος μου, ρε. Αχουιέλ, μόνος να εγώ από Ρωσία. Ποια Ρωσία, από κοριτσά είσαι. Θα σε βάλω να κάνεις μπάνια εκεί πέρα από, μέσα, να ξέρεις. Από τέτριτσχάρο Ρωσίας, μπλετ. Πρώτο-πρώτο στο τραπέζι ήρθε το ψωμί με λίγο βούτυρο, ενώ αγκαλιά μαζί του τα ραβιόλι φρέσκα υποτίθεται με σάλτσα τρούφας και τριμμένη παρμεζάνα. Φρέσκο τριμμένο πιτέρι θα με επιτρέψει ψηλέ μου. Ραβιόλι with truffle. Πολύ καλό φαίνεται. Το περίμενα καλύτερο είναι η αλήθεια. Έτσι και έτσι. Εντάξει, δεν είναι κακό. Προσπαθώ να είμαι γενικότερα όσο πιο αντικειμενικό γίνεται καθώ έχουμε φάει ήδη τώρα. Αλλά τα μακαρόνια γενικά είμαι αρκετά καλό κουφή. Εγώ βάζω ένα 7. 5. Είναι όσο του αξίζει, φίλε. Α φάμε λίγο μπουκ, Α φάμε λίγο ψωμί. Με μπάτε. Αφού τελειώσαμε το πρώτο πιάτο, όπω και πριν μα άλλαξαν σερβίτσια. 1, 2, 3. Δεν μου γέμισαν το νερό. Τώρα θα δει. Ναι, κλασικά χαριτωμένα αστεία από το ψηλό για να μπορέσουμε να υποδεχτούμε το δεύτερο πιάτο λιγκουίν με θαλασσινά. Για να δούμε αν θα πάνε καλύτερα. Πάρ' το τσίμπα, το καραβίδα. Τι βαθμολογούμε εδώ, ρε, δεν έχω καταλάβει. Μακαρονάδα, είναι πολύ καλή φίλε. Άμα τη συγκρίνεις με το προηγούμενο, είναι μίλια μακριά. Τέλειο. Τιμιότατο 8,3 στα 10. Εγώ θα πω 8,5. Μάζεμα τα πιάτα άλλη μία και περνάμε στο round 3. Πικάνια Αργεντινής με φύλλα ρόκα και φλίδες παρμεζάνας. Για να δούμε, ρε, κόγια, τι λέει. Αλπάνσκι πικάνια. Μοιάζει λίγο με παντσέτα, Α δούμε τώρα. Αργεντινής δεν ήταν, ρε. Χωρίς καθόλου υπομονή, πρώτη μπουκιά από το ψηλό κατέβηκε. Καλό. Νοστιμούτσικο. Πολύ καλή. Σαν να τρως τέτοιο, παντσέτα στο γιώτι. Εντάξει, πέρα την πλάκα είναι πολύ καλή. Απλά θα την ήθελα λιγότερο ψημένη και πιο χοντρή. Κόγια χόρτα, τρως. Όχι. Αλλά λίγο ρόκα θα τζιμπήσω. Για πες, πόσο βάζεις τα 10. 8,8. 8,9 εγώ θα βάλω. Δεν αξίζει το χταράκι καν. Δεν μας ρώτησαν ψήσιμο. Ήρθε well done. Πάρα πολύ λεπτή για το δικό μου γούστο. Παρ' όλα αυτά νόστιμο. Αλλά μέχρι εκεί. Για round νούμερο 4 παραγγείλαμε ριζότο μιλανές. Το οποίο από την όψη και μόνο για μένα τουλάχιστον προσωπικά κάτι δεν πήγαινε καλά. Βάζοντας στο στόμα μου και δοκιμάζοντας. Χαλιά. Δεν μ' άρεσε. Καθόλου, Όπω φίλε, λες και στο νοσοκομείο τρως. Είναι λες και είχαν το κρέας έτοιμο, σκληρό, φουλ, και το πέταξαν από πάνω, το ριζότο ξαναζεσταμένο. Εντάξει, εμένα δεν μ' άρεσε. Ούτε εμένα. 4. 3 στα 10. Αυτός ο αφρός από πάνω τι είναι. Θα σου έλεγα του. Ούτε στο καμεραμάν δεν άρεσε εμά. Βάλτε στην άκρη, ό,τι να είναι. Πείσουμε ένα κεμπάπ στο Τούρκο μετά. Για τελευταίο πιάτο έχουμε μοσχάρισι ριμπάι στο γκριλ, σερβιρισμένο με ψητά λαχανικά. Σε παρακαλώ, Θεέ μου, να το έχουν ψήσει όπως μου αρέσει να το τρώω. Είναι α4. Λακάγκους υποτίθεται. Είναι medium σημαίνει, εντάξει. Ο καθένας θα κόψει για τον εαυτό του τώρα, αυτό καταστρέψαμε. Σαλάτρις του μοσχαριού. Μπορώ να πω ότι πολλά ελληνικά μπριζολίδια που έχω φάει σπίτι ήταν κλάσεις ανώτερα από το συγκεκριμένο. Σόπα. Δεν είναι κακό, αλλά ρε φίλε, δεν μπορώ να το βάλω πάνω από 7. Νόστιμο ζουμερό, αλλά δεν είναι αφρός. Είναι τσούι, μαστιχωτό. 7,5. Με σοβαρό ύφος, νταρντάνικο, γυαλί στο μάτι. Και νερό. Στο φρύδι. Εννοείται θα δοκιμάσουμε και τα γλυκά τους, ξεκινώντας με γρανίτα λεμόνι την οποία μας κέρασαν. Special. Top. Γρανίτα λεμόνι. Σπερματάω. Λίγο μετά έδασαν και τα κυρίως επιδόρπια, ξεκινώντας με την κρέμ μπριουλέ, ενώ από δίπλα της είπαμε να δοκιμάσουμε και την τάρτα με τα φρούτα του δάσους. Καραμελωμένη ζάχαρη από πάνω για το πρώτο φαίνεται on point. Πώς του βάζεις? Κάτσε να φάω πρώτα να το καταπιώ, να το ευχαριστηθώ λίγο στον ουρανίσκο μου, μπορώ. Κατευθείαν φαίνεται την γεύση, κόγια. Ωραία, παίζαν το καλύτερο πράγμα που έχουμε πάει εδώ πέρα. Αν πάμε δύο κεμπάπ στο Τούρκο, μπαμ μπαμ. Σειρά τώρα έχει και η τάρτα, για να έχουμε ολοκληρωμένη άποψη. Καλή.
Ενδιαφέρον. Mm. Στην κρέμ μπρουλέ θα βάλω ένα 8 και στην τάρτα ένα 6,5. Κρέμ μπρουλέ και εγώ ένα 8, yeah. Στην τάρτα ένα 7. Με σιγουριά μπορώ να πω ότι το πρώτο εστιατόριο ήταν κλάση ανώτερο από το δεύτερο. Σε κάθε άποψη όσον αφορά και τη γεύση και το στήσιμο των πιάτων και γενικότερα τα πάντα. Το σέρβις εδώ ήταν εξίσου καλό όπως και στο προηγούμενο. Η τιμή παρόλα αυτά, 8.750 λεκ, δηλαδή γύρω στα 87 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος. Οκ, okay, για τα 7 πιάτα μαζί με τα γλυκά που φάγαμε νομίζω ότι είναι κομπλέ. Συνολική βαθμολογία που θα βάλω στο ζέκο είναι 3,5 στα 5 αστέρια. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο βίντεο.